Στηρίγματα
Πίσω. Μπράβο, πάμε. Μπράβο, μπράβο ρε. Βγάλτε την εσέντρα. Όχι πίσω. Γρήγορα στην παρά Γιάννη. Όχι Γιάννη. Δεν έχουν χρόνο. Δεν φταίει. Εντάξει, πάμε. Μπράβο Γιάννα. Διόρθωσε. Ήταν και λίγο φάουλ εκεί. Δεν το στήριξε. Πάμε. Μπράβο. Όχι. Καλύτερα τραβάω από εδώ ρε. Καθιστός. Λίγο παιδιά. Δεν πρέπει να είναι. Ναι ρε, έχουν χαλαρώσει. Έχει χαλαρώσει μαρδάκι. Κάνε γίνεις μέσα. Άντε τώρα, πάμε. Μπράβο. Ω, μπράβο. Όπα. Χαλαρά παίζει. Α, στο πλάγιο. Χαλαρά στην πίσω γωνία πάει. Μπράβο ρε. Όχι ψηλά ρε. Παντελιός. Ρε Παντελή. Ω, μπράβο Παντελή. Όπα. Μπράβο Γιάννη. Οχ. Δυνατά ρε σύχη. Μπράβο ρε Παντελιό. Μα βρείτε ένα Παντελέ. Το μητσό, το κοντούλικο. Δεν έδωσε φάουλ. Μπράβο ρε. Μπράβο Γιάνναρα. Ξανά. Ναι, παίξτε μαζί. Γκολ. Πάτε, από εκεί δεν φτάνει. Δεν πάει. Δεν μπήκε. Πού είναι αυτό το σκύβι μετά, δεν είναι από κορδονιά. Πώς είναι λίγο. Έλα Καγιό. Στάση Γιάννης. Έλα Σιφή. Κολοκάτσαμε τώρα, έχουν αναβεί όλοι ψηλά, οι δικοί μας. Έλα Κρίς, μπράβο Κρίς, πάμε, πέταξε μπροστά. Μπράβο, Γιάννης. Παίρνα.
Μπαίνει. Α. Παναγιακός είναι καλή ομάδα. Ο Πετσογόνα δεν είναι. Τι βλέπεις, μπράβο. Ξανά. Αλλάξτε. Το 55. Φαντάζεσαι. Εδώ από κάτω έχει κάτι οργανωμένο. Μπράβο Νίκο. Έλα, έλα, Φίλιπ. Μπράβο ρε. Δώστε την κάθετη. Πίσω το είναι, ελάτε. Στρώστο. Για δεν μοιράζει ρε. Λοιπόν, αυτό που είδες τώρα, Να το γκολ. Το έβαλε. αυτό που είδες. Και είχε στρίγματα, δεν είχε στρίγματα. Πες σε μοναχό του πώς θα λες κάνω τριπέτια από στρίγμα. Κάσαμε δύο. Μπράβο. Να, έπιες και ο Ανδρέας την μπάλα. Έχει και το ήλιο τώρα. Εντάξει. Κρύψε, μπράβο Χρήστο. Πάμε τώρα. Συγγνώμη. Δεν μπορεί. Θα με διπλάσει, δεν μπορεί. Κέντρο. Βάλε μέσα, βάλε μέσα. Όταν έρθει διάλυση. Ο Μπατσινίδας μου λέει χθες. Πρωιό. Να το. Μπήκε. Όχι, όχι. Πινκ πονγκ. Μπράβο. Ο Μπατσινίδας οι γονείς. Του λέω γονείς δεν έχουν έρθει για τα παιδιά μου. Εδώ είναι. Και πού είναι, δεν τους βλέπουμε εδώ πέρα. Μένει μέσα ο Παπαδάκης με το γυμναστή. Αυτοί έχουν τώρα προπονητές γυμναστή, δεν είναι επιστημονικοί, έχονται... Όχι, δεν είναι βρεθεί έτσι. Μόνο στο μαρκάρισμα έχουμε θέμα. Μπουλούκι πήγανε τώρα. Γεια σου ρε Μπαντέλο. Ο Μπαντέλος ο ηγέτης άμυνας. Ο γκόλεσος. Πάμε Μαϊνόλο. Ωραία, μόνος θα φύγει. Ναι. Φίλε, ποτέ δεν είναι αργά, Νίκο. Ποτέ. Να το ξέρεις αυτό. Ποτέ δεν είναι αργά. Να το παιδιά, να το. Να αλλάξεις. Μπορεί κάποιοι... Έλα. Ξανά. Μπράβο. Ο Παντέλος. Οχ. Μπράβο. Την άλλη γωνία. Δίνουν τη χέρια τα κοπέλια στο αλλού, μπράβο, λέει αυτό το πράγμα τώρα. Σημαίνει ότι είναι μια οικογένεια, μια λέει αυτό μετά. Αυτό δεν ξέρω πες είναι το βιβλιοξύλο αυτή είναι εκεί. Εάν στραβώσει το παιχνίδι, πρέπει το βιβλιοξύλο αυτή. Μπήκε και ένα ανοιχτό μπλε. Μια χαβγάλια κομικά να νιώθει ξεκουράσει. Έλεγα θα ζοριστεί ο δικός μου, μα... Τώρα, όχι, μείνε πίσω, μείνε Χρήστο. Μείνε Χρήστο. Χρήστο, offside είσαι. Χρήστο πίσω. Χρήστο, offside είσαι, μην ξερκέσαι. Να το. Πάει απέναντι γωνία αυτό. Είδες το είπα. Ευτυχώς ρε. Το πρόλαβα στο τσάκ, στο τσάκ. Πάει απέναντι γωνία αυτό, δεν το είπα. Συνεργασία εντάξει. Ω, μπράβο. Μπράβο ρε. Να το. Αντινεύει. Ποιος είναι, ποιος είναι ο Σπύρος? Έρχεται, δεν λέει. Κερδίσαν, τι κάνουν. Ωραία, Παντέλο. Offside σε χάρη. Πού παίζαν αυτοί? Ρούντα. Νομίζω. Ας τρίμπλα. Μπράβο. Γιατί πρόλαβε. Στο 3.
Χαιρετώ,